Λέγομαι Κώστας Ματσουκάς, είμαι γεωπόνος, 67 χρονών και πάσχω από Πάρκινσον. Η αλήθεια είναι ότι στην αρχή δεν είχα τα προβλήματα που έχω τώρα. Δυστυχώς είναι μια αρρώστια η οποία μπορεί να μην σε σκοτώνει, αλλά σου δημιουργεί τεράστια καθημερινά προβλήματα. Ιδιαίτερα τα τελευταία 2 χρόνια έχω μεγάλη δυσκολία στην προσωπική μου υγιεινή, στο ντύσιμο, στο μπάνιο, στην κουζίνα. Όταν είναι αυτό νερό ή κάποιο χυμό, αυτό πρέπει να με βοηθήσει κάποιος. Δεν μπορώ τα βράδια ειδικά να βγω έξω, να πάω ένα σινεμά, ένα θέατρο που παλιότερα πήγαινα πολύ τακτικά. Και αυτό οπωσδήποτε στεναχωρεί και εμένα και τη σύζυγό μου. Ενώ παράλληλα δημιουργεί και τα μη κινητικά προβλήματα. Από το 2008 και μετά παρουσίασα έντονα προβλήματα συναισθηματικής φόρτισης και κατάθλιψης. Δεν πιστεύω ότι είναι ένα πρόσθετο πρόβλημα που πρέπει να αντιμετωπίσω, γιατί εγώ πάντα ήμουν άνθρωπος αισιόδοξος και έδινα μέσα από τους καθημερινούς μου αγώνες την αισιοδοξία σε όλους. Σε αυτή την αρρώστια δεν υποβαθμίζεις μόνο την προσωπική σου ζωή, αλλά υποφέρει και ο άνθρωπος που είναι μαζί σου. Έχω την υποστήριξη της οικογένειας και των παιδιών και της γυναίκας μου. Ξεκίνησα 2 φορές την εβδομάδα σε ασκήσεις ευστάθειας, περπατήματος και διατήρησης της φυσικής μου κατάστασης.
Ελπίζω βέβαια μετά την αλλαγή της χορήγησης του φαρμάκου με την αντιλία να το ξεπεράσουμε και να μπορώ να πάω και εκδρομές και θέατρο και σινεμά. Η ασθένεια του Πάρκινσον αντιμετωπίζεται άριστα όταν υπάρχει η υποδομή, η άσκηση, η φυσιοθεραπεία, η λογοθεραπεία, τα σωστά φάρμακα, οι σωστές αγωγές.